Σήμερα η μέρα ξεκίνησε σαν μια απλή συνηθισμένη μέρα, αλλά κάπως εξελίχθηκε σαν αυτό που ακριβώς χρειαζόμουν τελικά. Όταν περνάς στιγμές με νέους και παλιούς φίλους που κάπως κουμπώνουν μεταξύ τους και σε πιάνει, ξέρεις, αυτό το γέλιο που δεν μπορείς να πάρεις ανάσα. Και σημασία τελικά δεν έχει η συννεφιά, αλλά το φως που μένει μέσα σου από απλές στιγμές στο τέλος της μέρας που τελειώνει με ένα χαμόγελο.